Έλα, κάνε επιτέλους. Κάνε επιτέλους. Δεν μπορεί, πρέπει να κρατάει. Αγκαλίτσα. Κοιτάξτε μας. Πάμε, Νεφέλη. Πάμε στο αυτοκίνητο, πατήσει, κοιτάξτε. Πάμε, Νεφέλη. Νομίζω ότι είμαστε στο παράκι. Πώς Παναγία. Πάμε. Είσαι άχρηστη ρε. Καλά κάνω λόγο και κάθομαι πάνω, μην κάτσεις κι εσύ. Θα αποβεί μοιραίο. Δεν θα κάνω, πάνω. Α, μπράβο. Έλα. Όχι Παναγία. Εγώ στο είπα όχι εδώ πέρα. Πού θες, δεν έχει κάτι χώρο για να κουτρουβαλίσεις, δεν φτάνει τ' άλλο. Η αδερφή μου πού είναι σπάσει το πόδι. Από εκεί βρε. Πάρε πέρα να έχει τα κόντρα. Ωραία. Κοίτα με στους κάτω στο μέτωπο. Σπάσω κιόλας, δεν πειράζει. Το Ορφέα είναι. Ελάτε, στρίψτε από εδώ παρακαλώ. Στρίψτε από εδώ, πατήστε εσύ. Έλα τώρα να κάτσουμε πάλι όπως πριν, γιατί κουράστηκα. Έλα να κάτσουμε πάλι όπως πριν. Κάτσε κάτω. Κάτσε μη. Εσύ, στη μέση. Θα πω βολτά. Αχ, περίμενε, δεν βρίσκω τη μέση. Κάτσε και μωρέ. Περίμενε. Τι θα πολύ πάνω. Τράβα. Τι θα πολύ πάνω. Περίμενε. Έλα, τράβα. Ρε, έτσι κάνουμε στους Παρολυμπιακούς. Παραλυμπιάδας και... Και αυτό έμαθα πνευμονία. Και τη γιαγιά μου να βάζει και εγώ περίμενε τώρα θα σου κάνω χόλπα λίγο. Θα με διαλύσει, θα με κάνει στην τρίμια.